Σε εσάς που ξυπνάτε πολύ νωρίς κάθε πρωί, μέσα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που διανύουμε και που μας αφορά όλους. Σε εσάς που κάθε μέρα δίνετε τον καλύτερό σας σε αυτό για να τραφούν σωστά και με ασφάλεια όλο και περισσότεροι άνθρωποι και εξυπηρετείτε τους πελάτες σας με διάθεση και μεράκι. Σε εσάς που προσφέρετε την ευχαρίστηση ενός καλού ψωμιού, εμείς λέμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Gracias. Merci beaucoup. Thank you. Teşekkürler. Thank you. Shukran. Thank you so much. Σας ευχαριστούμε πολύ. Teşekkürler. Thank you. Merci. Shukriya. Teşekkürler. Terima kasih. I wish you good health. Thank you to you all. Merci beaucoup. We are stronger together. Thank you for your help. Ευχαριστούμε για το κουράγιο και τη δύναμή σας. Ευχαριστούμε για την αφοσίωσή σας. Ευχαριστούμε για το χαμόγελό σας. Αρτοποιοί όλου του κόσμου, είμαστε μαζί σας. Καλώς ορίσατε! Καλό απόγευμα σε όλους! Ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας και το σημερινό διαδικτυακό σεμινάριο και ευχαριστούμε που θα αφιερώσετε λίγο από το χρόνο σας για να μιλήσουμε για τη νέα γκάμα προζυμιών Λεσάφρε, τα πρωτοποριακά προζύμια Ζαβάρκα. Λόγω της κατάστασης των περιοριστικών μέτρων γύρω από τον περιορισμό του κορονοϊού και παρά την σταδιακή άρση των περιοριστικών μέτρων, δεν μπορούμε ακόμα να ταξιδέψουμε για να βρεθούμε κοντά σας με τη φυσική μας παρουσία. Γι' αυτό και ένα χρόνο μετά από την πρώτη μας διαδικτυακή σύνδεση, επανερχόμαστε με το webinar, με το διαδικτυακό σεμινάριο, για να σας μιλήσουμε για τα νέα μας προϊόντα και για να κάνουμε μαζί σας έναν ζωντανό διάλογο. Στη συζήτηση λοιπόν που θα ακολουθήσει θα επεκταθούμε σε 3 άξονες. Αρχικά, το λόγο θα πάρει ο κύριος Μιχάλης Ορεστίδης, Μια καλησπέρα για από μένα. τεχνολόγος τροφίμων, ειδικός στα θέματα αρτοπίας με 30 χρόνια εμπειρία στον τομέα αυτό. Ο κύριος Ορεστίδης θα σας μιλήσει για το τι είναι ζαβάρκα, για αυτή την τεχνική με τις αρχαίες ρίζες που χρησιμοποιούνταν από τους Σλάβους για την παραγωγή ψωμιού,
θα περάσει στην επεξήγηση του τεχνολογικού υπόβαθρου και στο τέλος θα κάνει την ερμηνεία πώς αυτή η τεχνική έρχεται στο σήμερα μέσα από τα προϊόντα αιχμής της Λεσάφρε και την τελευταία λέξη της βιοτεχνολογίας. Στη συνέχεια θα πάρει το λόγο ο Παναγιώτης Καλλιώτης, τεχνικός αρτοποιίας Master Baker στο κεντρικό Baking Center του ομίλου Λεσάφρε, εκεί όπου γίνεται η τεχνική υποστήριξη στους αρτοποιούς όλου του κόσμου. Το Baking Center του ομίλου Λεσάφρε βρίσκεται στη Λίλ της Γαλλίας, από όπου είναι σήμερα συνδεδεμένος μαζί μας ο Παναγιώτης. Και οφείλω να σας πω ότι ο Παναγιώτης είναι κιόλας ένας από τους σχεδιαστές των συνταγών με προζύμια Λεσάφρε. Το σεμινάριο θα ολοκληρωθεί με το τρίτο μέρος, όπου θα κάνουμε μια προσέγγιση εμπορική των προϊόντων των προζυμιών Ζαβάρκα στο αρτοπείο. Μαζί λοιπόν θα μιλήσουμε για αυτό το κομμάτι. Εγώ είμαι η Ελευθερία Καμπόλη και είμαι τεχνολόγος τροφίμων εδώ στο Baking Center της Λεσάφρε Ελλάς. Θα σας δώσω tips, τρεις απλές κατευθυνσεις για το πώς να κάνετε πιο επιτυχημένη την προώθηση και άρα την πώληση των προϊόντων με Ζαβάρκα στο αρτοπείο. Κάποιοι από εσάς γνωρίζετε ήδη τα προζύμια Ζαβάρκα και αυτό γιατί τα παρουσιάσαμε στην πρόσφατη έκθεση στη Θεσσαλονίκη, στην έκθεση Αρτοζήμα. Κάποιοι από εσάς επίσης θα έχετε ήδη ενσωματώσει στην παραγωγή σας. Σε κάθε περίπτωση, τα σχόλια και κριτικές που εμείς έχουμε πάρει ως τώρα είναι κάτι παραπάνω από θετικά και ενθαρρυντικά για να συνεχίσουμε. Όπως ήδη έχουμε δεσμευτεί μαζί σας στην πρόσκληση που λάβατε, το σεμινάριο θα διαρκέσει 45 λεπτά. Σε όλη τη διάρκεια της παρουσίασης θέλουμε να μας στείλετε τις ερωτήσεις σας και τις απορίες σας, τις οποίες εμείς θα συγκεντρώσουμε και θα απαντήσουμε μόλις ολοκληρώσουμε τη θεματολογία μας. Επίσης, σε όλη τη διάρκεια της παρουσίασης στην οθόνη σας θα έχετε τα στοιχεία επικοινωνίας μαζί μας, ώστε να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μας μετά το πέρας του σεμιναρίου για οτιδήποτε σας απασχολήσει γύρω από τα προϊόντα, τις τεχνικές, τις συνταγές. Στο σημείο αυτό μπορούμε να περάσουμε, να δώσω το λόγο σε εσάς κύριε Μιχάλη. Εγώ απομακρύνομαι με τον υπολογιστή μου για να μαζέψω τις ερωτήσεις που εσείς θα μας στείλετε. Μια καλησπέρα λοιπόν και από μένα. Είμαστε καλά, ελπίζω να είστε και εσείς καλά, να είμαστε όλοι καλά και προφανώς το μέλλον το ελπίζουμε καλύτερο. Πάμε κατευθείαν γιατί ο χρόνος είναι χρήμα. Ζαβάρκα. Σε δύο μέρη θα το χωρίσω. Το πρώτο είναι η ιστορία, που θα πω δύο πράγματα, αλλά θα εμβαθύνουμε λιγάκι στην τεχνολογία. Η ιστορία της λέξεως Ζαβάρκα κρύβει από μέσα τους μία τεχνική, η οποία την πρωτοχρησιμοποίησαν οι Σλάβοι για να εκχυλίζουν όλα τα αιθέρια έλαια και τα αρώματα από τα βότανά τους. Με άμεση εφαρμογή στο τσάι και στα οποιαδήποτε άλλο αρωματικό βότανα που λειτουργούσαν ως αφεψίματα με όλα τα ωφέλη που είχαν. Το προχωρήσαν αυτό και το κάνανε και στους δημητριακούς καρπούς. Εδώ τελειώνει η ιστορία και μπαίνει η τεχνολογία. Σημείωσα με σημασία αυτές τις λέξεις. Εκχύλιση και ζεμάτισμα. Για να γίνει η εκχύλιση πρέπει να εφαρμόσουμε μια υψηλή θερμοκρασία. Έτσι. Όταν εμβαθύνουμε πια στους δημητριακούς καρπούς, αλλά και στα παραγόμενα από αυτά προϊόντα, που είναι τα άλευρα. Με την εφαρμογή της υψηλής θερμοκρασίας, πέρα από το ότι εκλείουμε τα αρώματα, προκαλούμε και ζελατινοποίηση. Μια μεγάλη λέξη, την οποία πρέπει να την ερμηνεύσουμε για να την καταλάβουμε όλοι πάρα πολύ καλά. Τι σημαίνει ζελατινοποίηση? Η ζελατινοποίηση εφαρμόζεται στο άμυλο. Το άμυλο είναι το βασικό συστατικό σε ποσότητα σε όλους τους δημητριακούς καρπούς. Κατά μέσο όρο, πάνω από το 70%, ίσως να φτάνει και το 72% και 75% και στους δημητριακούς καρπούς αλλά και στα άλευρα περιέχεται άμυλο. Τι είναι το άμυλο? Το άμυλο είναι ένας αμυλόκοκκος, ένας υδατάνθρακας ή ένας πολυζαχαρίτης.
Η λέξη αυτή σημαίνει ότι έχει πάρα πολλά ζάχαρα μέσα. Αποτελείται από δύο συστατικά, αμυλόζη και αμυλοπεκτίνη. Ο δαίμον της σύνδεσης έκανε το θαύμα του. Πρέπει να είχαμε μία διακοπή δικτύου από το συντονιστή μας. Είναι ο Νίκος ο Πάλης, ο οποίος μας συντονίζει για να είμαστε live εικόνα. Πρέπει να είχαμε μία διακοπή δικτύου, άρα συνεχίζω λοιπόν ότι ο αμυλόκοκκος είναι αδιάλειτος στο κρύο νερό, που αρχίζει και διαλύεται όταν το νερό ζεσταίνεται. Σε ποια θερμοκρασία? Στους 55, 60, maximum 65 βαθμούς ξεκινάει η ζελατινοποίηση του αμύλου. Τι σημαίνει ζελατινοποίηση? Το νερό όσο ζεσταίνεται αυξάνεται η κινητική του ικανότητα. Άρα λοιπόν ταξιδεύει και σπάει την κυταρική μεμβράνη σε διάφορα σημεία, εισχωρεί μέσα και τα συστατικά του αμύλου, η αμυλόζη και η αμυλοπεκτίνη, απορροφούν το νερό και δημιουργούν ένα τζέλ, μια γέλη, ένα τζέλ. Γι' αυτό λοιπόν, αυτό είναι ένα πείγμα. Για πάμε να θυμηθούμε τη λέξη ζελατινοποίηση. Η λέξη ζελατινοποίηση αποτελείται από το ζελ, το βάζω σε ένα κύκλο, και ποίηση. Τι σημαίνει? Πραγματοποιείται ένα τζελ, ένα πείγμα. Ποίηση λοιπόν το άμυλο. Πώς? Απορροφώντας και συγκρατώντας νερό. Γιατί όλος ο αμυλόκοκκος είναι έτοιμος μέσα με συστατικά να απορροφήσουν νερό και να το συγκρατήσουν στον εαυτό. Άρα λοιπόν αυτή τη τεχνική, η οποία γίνεται με την θέρμανση, με το ζεμάτισμα του νερού, το εφαρμόσαμε στους σπόρους και το εφαρμόσαμε και στα άλευρά τους. Με τι το συνδυάσαμε σαν λεσάφ? Με την τεχνική των προζυμιών. Τι είναι προζύμι? Λίγο πολύ είμαστε αρκετά οικοί με αυτή τη λέξη. Το προζύμι είναι ένα προϊόν όξινης καλλιέργειας, γαλακτικών ή οποιονδήποτε άλλων βακτηρίων, οι οποίοι δημιουργούν ζυμώσεις, και αποτέλεσμα του προζυμιού είναι να έχω ένα προϊόν με χαμηλό pH, με μεγάλη οξύτητα και με έντονα αρώματα. Γιατί η παραγωγή και η διαδικασία των προζυμιών, σύμμαχός τους είναι ο χρόνος. Σε σχέση με τη θερμοκρασία και πάντα με τον χρόνο επόασής τους. Άρα λοιπόν η σειρά Ζαβάρκα, τα τρία προϊόντα που δημιούργησε η Λεσάφ, συνδυάζουν με προζελατινοποιημένα, τώρα το έχουμε μάθει, ή ζελατινοποιημένα άλευρα και σπόρους, σε συνδυασμό με προζύμια. Στα προζύμια, προφανώς και η Λεσάφ έχει αναπτύξει τη δικιά της τεχνολογία, έτσι, ξεκινώντας από το κύτταρο της μαγείας πριν από 150 χρόνια, προφανώς της ήταν αρκετά μεγάλο γνωστικό αντικείμενο να προχωρήσει και στην παραγωγή προζυμιών. Εδώ λοιπόν η σειρά Ζαβάρκα συνδυάζει προζύμια με προζελατινοποιημένα άλευρα και σπόρους. Τρία είναι τα προϊόντα. Είναι το κλασικό, το οποίο εμπεριέχει διαφοροποιημένα άλευρα σίτου και σίκαλης, προζελατινοποιημένα με προζύμι. Είναι το Ζαβάρκα Βίνι, που εκτός από τα άλευρα και το προζύμι περιέχεται και εκχύλισμα βίνης, να και η λέξη εκχύλιση που έρχεται και ταιριάζει, και το προϊόν Ζαβάρκα Πολύσπορο, το οποίο έχει προενυδατωμένους προζελατινοποιημένους σπόρους. Έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον να σταθώ λιγάκι τι σημαίνει προζελατινοποιημένος σπόρος. Σημαίνει ότι είναι έτοιμος, διοκομμένος, με συγκρατημένο νερό και είναι έτοιμος να το φάω. Δεν είναι σκληρός, δεν χρειάζεται πρόσθετη διαδικασία ζελατινοποίησης, άρα ο σπόρος είναι διογκωμένος και έτοιμος για κατανάλωση. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα θεωρητικά? Πρώτον, ότι σαν έτοιμα προζελατινοποιημένα συστατικά, όταν μπουν μέσα σε συνδυασμό με κάποια άλευρα, πρώτον έχουν την ικανότητα να συγκρατήσουν αρκετό νερό, να απορροφήσουν αλλά και να το συγκρατήσουν. Που σημαίνει ότι θα παρατηρήσουμε άμεσα ότι θα φτιάξουμε ένα ζυμάρι με αρκετά περισσότερο νερό σε σχέση με το τι μπορούν να συγκρατήσουν τα άλευρά μου, αλλά και κατ' επέκταση στο ψημένο προϊόν
να πάρω ένα πολύ πιο μαλακό και αφράτο προϊόν, το οποίο έτσι είναι εμφανώς μόλις βγει από το φούρνο. Δεύτερο πλεονέκτημα. Η συνέχεια αυτού ότι μπορεί να συγκρατήσει ψωμί, το νερό, μπορεί να το συγκρατήσει για πολλές περισσότερες μέρες. Δηλαδή να πάρω ένα προϊόν που και τη δεύτερη και την τρίτη, ίσως και την τέταρτη ακόμα μέρα. Έχουμε κάνει, θέλω να με πιστέψετε, αρκετές δοκιμές πάνω σε αυτό και βλέπουμε ότι διατηρείται πολύ περισσότερο χρόνο πιο μαλακό το προϊόν. Τρίτον, η παρουσία του προζυμιού μας βοηθάει να δημιουργείται ένα κατάλληλο περιβάλλον οξύτητας, pH, που και δραστηριοποιείται καλύτερα η μαγιά, αλλά και δημιουργείται ένα συνολικό περιβάλλον μη ανάπτυξης ανεπιθύμητων μικροοργανισμών. Ποιοι είναι οι μικροοργανισμοί? Ζύμες και μύκητες. Γιατί δεν τους θέλουμε? Γιατί μας δημιουργούν τη γνωστή μας μούχλα. Εδώ ο χρόνος όμως είναι χρήμα και δεν ξέρω αν ο Παναγιώτης μας ακούει. Καλησπέρα Παναγιώτη. Καλησπέρα σας. Παναγιώτη, είσαι λίγο παραπάνω από 2 χρόνια στο κεντρικό baking center της Λεσάφ στη Γαλλία, στη Λίλ. Παράλληλα ο Παναγιώτης συνεχίζει τις σπουδές του, θα μας πεις 2 λόγια και γι' αυτό, αλλά πιο πολύ σε χρειαζόμαστε να μας διαφωτίσεις όσον αφορά τα βήματα της παραγωγικής διαδικασίας και επειδή έχεις συμμετάσχει και στην ομάδα σχεδιασμού και εφαρμογής της σειράς Ζαβάρκα, διαφώτισέ μας λιγάκι εάν διαφοροποιημένες τεχνικές μας δίνουν καλύτερα αποτελέσματα. Παναγιώτη μου, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πολύ που βρισκόμαστε εδώ πέρα σε αυτό το webinar όλοι μαζί και συγχαρητήρια στη Λεσάφρα Ελλάς για αυτή τη διοργάνωση που συνεχίζει για δεύτερη χρονιά την οργάνωση webinar όπου έχουμε τη δυνατότητα άτομα από όλη την Ελλάδα, ακόμη και από το εξωτερικό, να συμμετέχουμε σε αυτά. Είναι συνδεδεμένοι αυτή τη στιγμή στη κλήση συνάδελφοι της Λεσάφ από Γαλλία, Ιταλία και από Τουρκία. Οπότε καλησπέρα, bonsoir, good evening. Μάλιστα, καλησπέρα σε όλους. Θα σας μιλήσω εγώ από τη μεριά μου για κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά του προϊόν κατά την παραγωγική διαδικασία και στη συνέχεια θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Θα συζητήσουμε για κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία. Επίσης, την καλησπέρα μου στον Ασπρόπυργο και στον Νίκο, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος του streaming. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το βίντεο. Στο βίντεο που θα βλέπετε παράλληλα, θα δείτε τη διαδικασία παραγωγής του Ζαβάρκα σε ένα αρτοποιείο στην Ελλάδα, όπου χρησιμοποιήσαμε το Ζαβάρκα πολύσπορο σε απευθείας παραγωγική διαδικασία. Αρχικά θα σας μιλήσω για την ενυδάτωση, ένα μέρος της οποίας το μεταφέρει στη συνταγή το προζύμι, το οποίο είναι σε μορφή πάστας, και το υπόλοιπο μέρος της ενυδάτωσης το ρυθμίζει ο αρτοποιός σύμφωνα με τα άλευρα που χρησιμοποιεί στη συνταγή, που είναι καθαρά δική του επιλογή. Επίσης, να αναφέρουμε ότι με τη χρήση του προζυμιού και όλης της γκάμας των προϊόντων Ζαβάρκα έχουμε τη δυνατότητα να αυξήσουμε την ενυδάτωση του ζυμαριού. Το ποσοστό χρήσης του προζυμιού είναι από 20 έως και 40%. Αυτό ρυθμίζεται πάντα επί του αλεύρου και αυτό ρυθμίζεται ανάλογα με τη συνταγή την οποία θέλουμε να το προσθέσουμε. Η ποσόστοση αυτή ισχύει για όλη την γκάμα Ζαβάρκα, και για το Classic και για το πολύσπορο και για το Venice.
Όσο αφορά τώρα το ποσοστό μαγιάς. Για το ποσοστό μαγιάς, στην προκειμένη περίπτωση που βλέπετε για απευθείας παραγωγή, το ποσοστό είναι από 1,5 έως και 2,5% μαγιά. Ενώ αν μιλήσουμε για παραγωγή αργής ορίμανσης, είμαστε περίπου στο 0,8 έως και 1,2 ποσοστό μαγιά, πάντα επί του αλεύρου. Ένα άλλο στοιχείο που πρέπει να αναφέρουμε είναι το αλάτι. Όλη η γκάμα των προζυμιών ζαβάρκα περιέχουν αλάτι για καλύτερη σταθεροποίηση του προϊόν. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει στη συνταγή να μειώσουμε το αλάτι στο μισό και λίγο λιγότερο. Δηλαδή, ένα παράδειγμα, 100% αλεύρι, 40% προζύμι ζαβάρκα, θα πρέπει να προσθέσουμε 0,8% αλάτι, ούτως ώστε να φτάσουμε στο 2%. Τώρα, στη συνέχεια περνάμε στο ζύμωμα. Αρχικά ρίχνουμε όλα τα υλικά στο ζυμωτήριο. Καλό θα ήταν σε αυτό το σημείο να κρατήσουμε ένα μέρος της ενυδάτωσης, ούτως ώστε να το προσθέσουμε στη δεύτερη ταχύτητα προς το τέλος του ζυμώματος. Στην πρώτη ταχύτητα δίνουμε περισσότερο χρόνο, ούτως ώστε να δώσουμε τη δυνατότητα του αλεύρι να απορροφήσει όλα τα υγρά στοιχεία. Και το πέρασμα στη δεύτερη ταχύτητα θα μας επιτρέψει τη δημιουργία ενός καλύτερου δικτύου γλουτένης. Σε αυτό το σημείο να σταματήσουμε άλλη μια φορά το βίντεο. Νίκο, όσο αφορά τις διαφορετικές μεθόδους. Στο βίντεο βλέπετε την απευθείας παραγωγική διαδικασία, όπου ζυμώνουμε, αφήνουμε ορίμανση 1 ώρα περίπου σε μάζα, διαιρούμε, φουσκώνουμε περίπου 1 ώρα το τελικό προϊόν και έπειτα φουρνίζουμε. Μπορούμε κάλλιστα να φανταστούμε να το κάνουμε σε αργή ορίμανση και είναι αρκετά ιδανικό αυτό το προϊόν για αργή ορίμανση, διότι έχει όλα τα χαρακτηριστικά, ούτως ώστε να μειώσουμε το ρίσκο που κρύβει η αργή ορίμανση. Δηλαδή το να απλώσει το ζυμάρι, το να απελευθερώσει τα υγρά που έχουμε προσθέσει και ούτω καθεξής. Συνεχίζουμε στο βίντεο, όπου θα μιλήσουμε για το δεύτερη φάση ορίμανσης ή αλλιώς το φούσκωμα. Στο φούσκωμα έχουμε τη διάρκεια, η οποία επηρεάζεται από 5 παράγοντες. Το ποσοστό μαγιάς, ένα δεύτερο είναι ο όγκος του προψημιού, ο όγκος του ζυμαριού που χρησιμοποιούμε, η θερμοκρασία της ζύμης, η ενυδάτωση που έχει το ζυμάρι μας και τέλος η θερμοκρασία και η υγρασία περιβάλλοντος χώρου ή της στόφας μας. Οπότε αυτά οι 5 παράγοντες θα παίξουν ρόλο στη διάρκεια του φουσκώματος. Έπειτα βλέπουμε τη διαδικασία πριν το φούρνισμα, όπου καλό είναι να χαράξουμε με λάμα και όχι με μαχαίρι το ψωμί, ούτως ώστε να έχει μια καλύτερη εκτείναξη κατά το ψήσιμο, και αν θέλουμε προσθέτουμε και μία άχνα αλεύρι για καλύτερη εμφάνιση. Μετά το ψήσιμο, το οποίο οι θερμοκρασίες και η διάρκεια διαφέρουν ανάλογα με τον εξοπλισμό του κάθε αρτοπιού, οπότε κατά την έξοδο είναι πολύ σημαντικό να αφαιρέσουμε κατευθείαν τα ψωμιά από τις φόρμες και να τις τοποθετήσουμε αν έχουμε διάτριτες λαμαρίνες ή σε πάγκο, ούτως ώστε να στεγνώσει όσο το δυνατόν καλύτερα το προϊόν. Στην περίπτωση που θέλουμε να το καταναλώσουμε ή να το κόψουμε φέτες για να το συσκευάσουμε, η ιδανική θερμοκρασία που θα πρέπει να περιμένουμε να φτάσει στην καρδιά το προϊόν είναι 30 βαθμούς Κελσίου. Αφού πέσει στους 30, κόβουμε φέτες, το συσκευάζουμε και σε αυτό το σημείο μπορούμε να φανταστούμε μια διατηρησιμότητα από 3 έως και 4 ημέρες σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Αν κάνουμε χρήση ψυγείου για την αποθήκευση του προϊόν, μπορούμε να φτάσουμε έως και 8 μέρες διατηρησιμότητα. Ένα χαρακτηριστικό που έχει
το τελικό προϊόν φτιαγμένο από ζαβάρκα, εκτός από την πολύ ωραία γεύση, είναι η διατηρησιμότητά του. Και σε αυτό θα βρείτε πολύ μεγάλη διαφορά και από προϊόντα του ανταγωνισμού. Η διατηρησιμότητα οφείλεται σε δύο βασικά στοιχεία. Το ένα είναι η οξύτητα, δηλαδή το χαμηλό pH, που επιβραδύνει τη γύρανση ή το μπαγιάτεμα, αν θέλετε, του προϊόντος. Και το δεύτερο είναι τα ζελατινοποιημένα άλευρα, όπου έχουμε μία δράση του αμύλου, το λεγόμενο στα γαλλικά activité amylasique, το οποίο προσθέτει μια φρεσκάδα στο προϊόν, απελευθερώνει το άμυλο, όλα τα ένζημα, τα φυσικά ένζημα που περιέχει, και έτσι έχουμε αυτή την αφρατάδα, την υγρασία στην ψύχα, και το προϊόν μένει μαλακό για περισσότερο χρονικό διάστημα. Ελπίζω να έγινα κατανοητός. Μπορούμε να περάσουμε τώρα στις ερωτήσεις σας, στα σχόλιά σας. Επίσης, θα ήθελα να προσθέσω ότι θα ήταν ενδιαφέρον να το δοκιμάσετε, και για όσους αρτοποιούς το δοκιμάσουν στο χώρο τους. Θα χαρούμε πολύ να λάβουμε φωτογραφίες από τα τελικά προϊόντα, και μπορούμε να κάνουμε μια δημοσίευση με το όνομα του αρτοποιείου σας. Λοιπόν, στη συνέχεια περνάμε σε ερωτήσεις. Ευχαριστούμε, Παναγιώτη, θα επανέλθουμε. Παναγιώτη, ευχαριστούμε. Εμείς ήδη συγκεντρώνουμε τις ερωτήσεις που έρχονται. Στο σημείο αυτό θέλω να πω ότι συνταγές με τα προζύμια ζαβάρκα θα βρείτε στο κεντρικό site του ομίλου Λεσάφρε, www.zavarka.com, αλλά και στο ημερολόγιο της Λεσάφρε Ελλάς το φετινό για το 2020. Ακόμα, μέσα στο επόμενο διάστημα θα έχει ολοκληρωθεί η κατασκευή του ελληνικού site με τις συνταγές ζαβάρκα. Περνάμε τώρα στο τρίτο μέρος, όπως είπαμε πριν, στην εμπορική προσέγγιση των προϊόντων και σε ιδέες πέρα από την παρασκευή ψωμιών με προζύμια ζαβάρκα, σε κάποια tips, σε τρεις απλές ιδέες, σε τρεις αρχικές ιδέες που εφαρμόζονται εύκολα στο αρτοπείο για να κάνουμε πιο επιτυχημένη την προώθηση και την πώληση, επομένως, των ψωμιών με προζύμια ζαβάρκα. Στο σημείο αυτό αξίζει να αναφέρουμε ότι για εσάς έχουμε ετοιμάσει μία πλήρη παρουσίαση οδηγιών marketing, όμως επιλέξαμε να μην την παρουσιάσουμε σε αυτό το σεμινάριο, αλλά να κάνουμε ένα νέο σεμινάριο απολύτως εξειδικευμένο για αυτό το θέμα. Tip λοιπόν νούμερο 1. Ενημερώστε τους πελάτες σας. Μιλήστε στους πελάτες που σας επισκέπτονται για αυτό το νέο ψωμί που έχετε φτιάξει. Η τεχνική αυτή, για να είναι 100% επιτυχημένη, θα πρέπει οι πολιτές ή οι πολίτριες στο αρτοπείο να ξέρουν πολύ καλά την ιστορία πίσω από την τεχνική παραγωγής ψωμιών με ζαβάρκα. Οι πελάτες σας δεν χρειάζεται να ξέρουν ότι εσείς έχετε παράξει ψωμιά χρησιμοποιώντας προζύμια Λεσάφρε. Δώστε στο ψωμί το δικό σας όνομα, ένα δικό σας όνομα. Είναι όμως πολύ σημαντικό να θυμάστε ότι το προσωπικό που απασχολείται στις πωλήσεις θα πρέπει να ξέρει καλά αυτή την ιστορία της τεχνικής και να τονίζει στο τέλος της περιγραφής τα 3 βασικά πλεονεκτήματα που κερδίζει ο καταναλωτής από την κατανάλωση ενός τέτοιου ψωμιού. Δηλαδή, διάρκεια ζωής, μαλακή ψύχα και τραγανή κόρα. Tip νούμερο 2. Το tip νούμερο 2 περιλαμβάνει την δημιουργία ενός ραφιού στο αρτοπείο, μια αρτοθήκη με ψωμιά, με ιδιαίτερο σχήμα και ξεχωριστή διακόσμηση. Κάντε το ψωμί με προζύμι ζαβάρκα να ξεχωρίσει στο αρτοπείο. Κάντε τους πελάτες σας να τους τραβήξει την προσοχή αυτό το ψωμί
και αυτό για εσάς θα έχει δύο ωφέλη. Πρώτα απ' όλα, οι πελάτες σας θα ξεχωρίσουν το ψωμί από την αρτοθήκη και θα καταλάβουν ότι πρόκειται για ένα ψωμί ανώτερης ποιότητας. Κατ' επέκταση, αυτό που θα καταλάβουν είναι ότι μιλάμε για ένα καινούργιο ψωμί, το οποίο μέσα από την ποιότητά του και τα χαρακτηριστικά του θα έχει αντίκρισμα στο ποσό που θα πληρώσουμε. Tip νούμερο 3. Μιλάμε για γευστική δοκιμή. Στην εποχή που διανύουμε λόγω του κοροναϊού, ας αποφύγουμε γευστική δοκιμή με την κλασική τεχνική, δηλαδή προσφορά κομμένων φετών στο φούρνο, όπου οι πελάτες μπορούν να δοκιμάσουν απευθείας αυτό το καινούργιο ψωμί. Σας προτείνουμε εδώ μία καινούργια τεχνική. Συσκευάστε μία φέτα από το καινούργιο ψωμί. Εμείς με κάθε αγορά προϊόντος σας υποστηρίζουμε στέλνοντάς σας έναν αριθμό προωθητικών φυλαδίων, όπου πολύ συνοπτικά θα περιγράφουμε την ιστορία αυτής της τεχνικής ζαβάρκα και τα 3 βασικά πλεονεκτήματα, όπως το αναφέραμε πριν από λίγο. Έτσι, στη σακούλα ή στη τσάντα όπου οι πελάτες θα αγοράσουν το τακτικό τους ψωμί, εσείς προσθέστε το δείγμα και προσθέστε και ένα προωθητικό φυλάδιο και δώστε στους πελάτες σας το χρόνο να αξιολογήσουν με ασφάλεια στο σπίτι τους και να απαληθεύσουν αυτά που μόλις τους έχετε περιγράψει. Με τα 3 αυτά tip, τι πετυχαίνετε? Οι πελάτες έχουν οπτικοποιήσει πλήρως αυτό το καινούργιο ψωμί. Οπότε την επόμενη φορά που θα έρθουν στο αρτοπείο θα ξέρουν ακριβώς τι να ζητήσουν και πώς να το ζητήσουν. Αυτά από μένα γύρω από τις τεχνικές των πωλήσεων. Οπότε νομίζω ότι τώρα είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στις ερωτήσεις. Ο Παναγιώτης είναι στη γραμμή. Ναι, σας ακούω. Μπράβο Παναγιώτη. Από ό,τι βλέπω οι ερωτήσεις είναι αρκετές. Μία από τις πρώτες που την έχουν κάνει 2 συνεργάτες ήδη. Ποια άλευρα συστήνεται να χρησιμοποιήσουμε για να παρασκευάσουμε ένα προϊόν ζαβάρκα και αν μπορούμε να συνδυάσουμε 2 και 3 διαφορετικά άλευρα μεταξύ τους? Παναγιώτη, ο λόγος σε σένα. Σαφώς και μπορούμε να συνδυάσουμε άλευρα και αυτό είναι 100% στην επιλογή του αρτοπείου. Το προϊόν με το ποσοστό από 20 έως 40% η δοσολογία του μας δίνει τη δυνατότητα στον αρτοπείο να επιλέξει το αλεύρι, τον φορέα δηλαδή, πάνω στο οποίο θα το προσθέσει. Μπορούμε να φανταστούμε ένα αλεύρι τύπου 70 ή ένα αλεύρι 55 ή ακόμα και ένα μέρος των αλεύρων να είναι κίτρινο. Μία άλλη ιδέα θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε αλεύρι ολικής, ούτως ώστε να κερδίσουμε και 4 έως 5% περισσότερη ενυδάτωση, απορροφητικότητα στο νερό, ή και η συνήθεια που έχουν όσο πιο ψηλά ανεβαίνουμε στην Ευρώπη, να βάλουμε ένα 5 έως 10% σίκαλη στη συνταγή μέσα, ούτως ώστε να έχουμε και κάποια αρώματα σίκαλης και απορροφητικότητα. Αυτό το τελευταίο που είπες έχει ενδιαφέρον, γιατί η σίκαλη γενικά εξαπλώνεται η χρήση της, παρόλο που αφορά τα ειδικά ψωμιά, αλλά είμαι σίγουρος ότι ταιριάζει στα ζαβάρκα, έτσι, στα προϊόντα ζαβάρκα. Έτσι. Και η δεύτερη ερώτηση, από ό,τι είδαμε, έχει να κάνει πάλι με συνδυασμό. Αυτή τη φορά ο συνδυασμός αφορά τα ζαβάρκα. Από μόνα τους είπαμε ότι μπορούμε να κάνουμε ψωμί, με το κάθε ένα ξεχωριστά. Μπορούν να συνδυαστούν και μεταξύ τους. Και το πιο σημαντικό, έχετε κάνει πειράματα στη Γαλλία, στο κεντρικό baking center της Lille, ώστε να μας κάνεις κάποια πρόταση ή αν στέκει αυτό?
Κοιτάξτε, όλη η γκάμα των προϊόντων Ζαβάρκα είναι φτιαγμένα με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν μόνα τους. Έχουν δηλαδή το σύνολο των χαρακτηριστικών που χρειάζεται μια συνταγή, ούτως ώστε να τα χρησιμοποιήσουμε μόνα τους. Έχουμε όμως κάνει δοκιμές και δεν θα ήταν κακή ιδέα για έναν αρτοποιό που θέλει να το κάνει πιο ιδιαίτερο το προϊόν, να το διαφοροποιήσει, να το κάνει δηλαδή στα μέτρα του. Ένα παράδειγμα είναι αν βάλουμε το Ζαβάρκα στο 40%, το 30% να είναι πολύσπορο και το 10% Ζαβάρκα Βίνης, το Dark Malt. Μια άλλη δοκιμή που έχουμε κάνει είναι 15% το Ζαβάρκα Classic και 15% Ζαβάρκα Βίνης. Τέτοιοι συνδυασμοί μπορούν να γίνουν και έτσι φέρνει και ο αρτοποιός στα μέτρα του το προϊόν και το προσαρμόζει εκεί που θέλει αυτός. Μάλιστα. Εδώ θέλω εγώ να συμπληρώσω και να συνεχίσω την ερώτηση, γιατί στην πορεία δημιουργούνται διάφορες έτσι και σαν ιδέες. Εκτός από το συνδυασμό τους, ο πλουραλισμός των προϊόντων, πέρα από το ψωμί, μέχρι πού μπορεί να φτάσει? Πόσα προϊόντα διαφορετικά μπορώ να κάνω? Το ψωμί είναι η βασική συνταγή στην οποία έχει δοκιμαστεί το Ζαβάρκα και έχει αναπτυχθεί η φιλοσοφία του σαν προϊόν. Από εκεί και πέρα μπορούμε να το φανταστούμε και σε προϊόντα όπως είναι το κουλούρι, όπως είναι το κριτσίνι, το οποίο το δοκιμάσαμε και στην έκθεση το Ζήμα πρόσφατα. Το έχουμε δοκιμάσει σε παξιμάδι, δηλαδή σε διπλοφουρνισμένο προϊόν. Διπλοψημένο. Διπλοψημένο. Ευχαριστώ. Και έχουμε δοκιμάσει επίσης και σε ζύμη για κρουασάν. Χρησιμοποιώντας 20% παράδειγμα Ζαβάρκα πολύσπορο, όπου στοχεύουμε σε ένα τελικό προϊόν με αλμυρή γέμιση. Μάλιστα. Δοκιμάσατε στην πατρίδα το κρουασάν πολύσπορο? Ακριβώς. Θέλουμε οπωσδήποτε συνταγή. Παναγιώτη, δεν θα μας αφήσει παραπονούμενος. Υπάρχει ήδη μία από αυτές τις συνταγές στο κεντρικό site που αναφέραμε προηγουμένως. Ωραία. Λοιπόν, μία ακόμα ερώτηση. Λοιπόν, έχουν εφαρμογή τα Ζαβάρκα σε τόστ? Σε ψωμί του τόστ? Στο ψωμί του τόστ ήταν η ιδέα που είχε και ο αρτοποιός, όπου γυρίσαμε το βίντεο στην Ελλάδα, να γίνει σε φόρμα του τόστ αλλά με ανοιχτό καπάκι. Μπορεί φυσικά να γίνει και σε φόρμα του τόστ με κλειστό καπάκι, όπου εκεί έχουμε όλα τα ωφέλη της διατηρησιμότητας και της υγρασίας της ψύχας, όπου προαναφέραμε. Οπότε φυσικά και μπορούμε να φανταστούμε τη χρήση του Ζαβάρκα για ψωμί του τόστ. Και μια ιδέα για τα αρτοπία στην Ελλάδα θα μπορούσε να ήταν μια γκάμα 3 διαφορετικών ψωμιών του τόστ, το Classic, το πολύσπορο και το Vinish, ούτως ώστε να δώσουν τη δυνατότητα στον πελάτη να επιλέξει ένα από τα 3. Στη συνέχεια της απάντησής σου, στον φίλο αυτό και συνεργάτη αρτοποιό που γυρίσαμε το βίντεο, ξεκίνησε πραγματικά σαν ιδέα, και γι' αυτό το βίντεο κιόλας προλαβαίνω τα οποιαδήποτε σχόλιά σας. Γυριστήκανε πριν έτσι εμφανιστεί ο κορονοϊός στην Ευρώπη, ήταν από τους πρώτους έτσι αρτοποιούς που εφαρμόσαμε και γυρίσαμε αυτά τα βίντεο. Ήδη υπάρχει ένα αυξανόμενο διαρκώς πελατολόγιο, το οποίο το αγοράζει σαν ψωμί του τόστ. Γι' αυτό και βέβαια στο βίντεο εμείς επιλέξαμε να μην βάλουμε καπάκι, ώστε να φανούν τα ψωμιά όπως τα βλέπετε και εδώ μπροστά σας, στον πάγκο, δεν ξέρω αν φαίνονται. Αλλά ήδη έχει καθιερωθεί το ψωμί πολύσπορο σε τόστ, το οποίο με καπάκι είναι ακριβώς μια τετράγωνη φέτα, σε είδος πολύσπορο και σε είδος Vinish, το οποίο έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί πραγματικά
χωρίς καμία προσθήκη άλλων συστατικών, το προϊόν διατηρείται πάρα πολύ μαλακό για αρκετές ημέρες. Μάλιστα, το εντυπωσιακό είναι ότι έχει φτάσει και τις 7 και 8 μέρες και παραμένει πάρα πολύ μαλακό. Έχει σημασία αυτό. Και ειδικά, να ανοίξω εδώ μια παρένθεση, το προζύμι από μόνο του, έτσι, μπορεί να βοηθήσει και ειδικά το προϊόν, αν διατηρηθεί στο ψυγείο, να φτάσει ακόμα και τις 10 μέρες. Εννοείται όμως με το υλικό συσκευασίας του. Γιατί για όλες αυτές τις διάρκειες που μιλάμε, έχουμε υπόψη μας ότι το προϊόν μόλις κρυώσει, αναφέρθηκε και από τον Παναγιώτη, το επαναφέρω και εγώ στην κουβέντα, μόλις κρυώσει κάτω από τους 30 βαθμούς, το προϊόν είτε το κόβουμε σε φέτες, είτε ολόκληρο το συσκευάζουμε. Διότι η αρχή είναι ο περιέκτης προστατεύει το περιεχόμενο. Ένα προϊόν, αν μείνει εκτεθειμένο στον αέρα, θα συνεχίσει διαρκώς να χάνει υγρασία και να επιβαρύνεται και μικροβιολογικά. Άρα, ο χρόνος κρυώματος είναι συγκεκριμένος, μετράμε στο κέντρο κάτω από 30 βαθμούς και συσκευάζουμε τα προϊόντα μας. Λοιπόν, μεταφέρω και στους δύο ερωτήσεις, θα κάνω ένα συνδυασμό. Έχουμε μία ερώτηση στο chat και μία ερώτηση στο εταιρικό, το Messenger. Λοιπόν, η ερώτηση εδώ λέει, είναι απαραίτητη η χρήση μαγιάς ή ενός προζυμιού κρέμ λεβέν? Και η άλλη ερώτηση είναι, τι κερδίζω από την αργή ορίμανση σαν τεχνική παραγωγής? Θα δώσω το λόγο στον Παναγιώτη. Παναγιώτη, η μπάλα σε σένα. Ναι, η ερώτηση που αφορά τη μαγιά. Τα ωφέλη που έχει η μαγιά θα τα παρατηρήσουμε είτε στην απευθείας παραγωγική διαδικασία, όπου χρειαζόμαστε μια σχετικά γρήγορη διόγκωση του προϊόντος και μια ανάπτυξη της ψύχας και του εσωτερικού, της δομής του προϊόντος δηλαδή, και το παρατηρούμε στην αργή ορίμανση όταν με ένα ποσοστό, παράδειγμα 0,8% μαγιά, αφήνουμε το ζυμάρι σε μάζα για περίπου 15-16 ώρες. Εκεί βλέπουμε όλα τα αρώματα και τις αλκοόλες που δημιουργεί η μαγιά και οπότε προτείνουμε τη χρήση μαγιάς στο ελάχιστο 0,8%, σύμφωνα πάντα με τις συνθήκες του αρτοποιείου του πελάτη, ούτως ώστε να έχουμε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Και η δεύτερη ερώτηση, Ελευθερία. Η δεύτερη ερώτηση αφορούσε αν αντί για μαγιά μπορώ να το συνδυάσω με προζύμι κρέμ de levain. Το ενεργό μας προζύμι, το ζωντανό. Ναι. Ισχύει ότι το κρέμ de levain από μόνο του είναι και ενεργό και ζωντανό προζύμι. Και αυτό είναι που το κάνει τόσο διαφορετικό και στην αγορά, αλλά και στην γάμα των προϊόντων μας. Μπορούμε με ένα ποσοστό 5-6% κρέμ de levain να το ενεργοποιήσουμε, δηλαδή την ορίμανση και το γίνωμα του ψωμιού, αλλά θα χρειαστούμε να περάσουμε σε αργή ορίμανση, δηλαδή να ζυμώσουμε την προηγούμενη μέρα, να αφήσουμε σε μάζα το προϊόν σε θερμοκρασία πάνω από 22 βαθμούς και κάτω από 26 και την επόμενη μέρα να κόψουμε, να πλάσουμε κτλ. Μία λίγο πιο εξειδικευμένη ερώτηση. Να σας διαβάσω. Ναι. Ποια είναι τα προτινόμενα άλευρα για ζαβάρ καβίνης σε ελεγχόμενη ορίμανση στο ψυγείο, στους 4 βαθμούς? Παναγιώτη, οι τεχνικές ερωτήσεις αφορούν εσένα. Τώρα, η γκάμα των αλεύρων στην Ελλάδα είναι τόσο μεγάλη, τόσο πλούσια, που μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλούς σχεδιασμούς. Εγώ θα μείνω σε μια βασική πρόταση. Μπορεί να χρησιμοποιήσω αρτοποιός ένα αλεύρι 70 παράδειγμα, ή να το σπάσει με 60-40 με ένα κίτρινο. Δεν έχουμε κάποια δέσμευση στη χρήση των αλεύρων. Αυτό πιθανώς απαντάει και σε μια προηγούμενη ερώτηση για το αν συνδυάζονται με κίτρινο αλεύρι. Φυσικά και συνδυάζονται με κίτρινο αλεύρι. Και στην Ελλάδα γνωρίζουν οι αρτοποιοί και καλύτερα από τις βόρειες χώρες ότι το κίτρινο θα δώσει και πιο ωραία αρώματα και ένα καλύτερο, πιο ζωντανό χρώμα της ψύχας και θα αυξήσει και την απορροφητικότητα νερού. Μία
μία επισήμανση λιγάκι και διόρθωσε με Παναγιώτη. Το κίτρινο αλεύρι που εμείς κατά κόρον είναι το δεύτερο πιο βασικό αλεύρι που χρησιμοποιούμε στην αρτοποίηση, θεωρώντας το πρώτο αλεύρι το 70 δυνατό, το λευκό αλεύρι. Το κίτρινο τύπου μη, είτε ψηλό είτε χονδρό, που είναι προϊόν αλέσεως από σκληρό σιτάρι, χρησιμοποιείται ευρέως στην αρτοποιία στην Ελλάδα. Αλλά πιστέψτε με, είναι αρκετά σπάνιο σε όλες τις άλλες χώρες και στη Γαλλία, ακόμα και στην Ιταλία που είναι δίπλα μας. Συνήθως το χρησιμοποιούν σε άλλες εφαρμογές, όπως παράδειγμα στην παρασκευή ζυμαρικών. Άρα λοιπόν, καλό είναι η συμμετοχή κίτρινων αλεύρων να διαφοροποιήσει τα προϊόντα ζαβάρκα από όλες τις άλλες χώρες της Ευρώπης. Είναι αλήθεια, Παναγιώτη, ότι εσείς το κίτρινο αλεύρι δεν το έχετε τόσο πολύ στην αρτοποίηση, ειδικά στη Γαλλία. Ισχύει ότι οι συνάδελφοι στο εξωτερικό, έξω από την Ελλάδα δηλαδή, όταν ακούνε ότι χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα το κίτρινο κάποιες φορές και στο 100% για μία αρτοποίηση, τους εντυπωσιάζει, διότι το κίτρινο αλεύρι, ειδικά εδώ στη Γαλλία, χρησιμοποιείται καθαρά και μόνο για την παραγωγή ζυμαρικών. Οπότε είναι εντυπωσιακό για αυτούς και σαν γεύση αλλά και στην ιδέα χρήσης. Στο σημείο αυτό θέλω να κάνω μια ερώτηση στο σκηνοθέτη μας, αν ο χρόνος μας παίρνει για να συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις. Ωραία. Ευχαριστώ Νίκο για τη διευκρίνηση. Σας μεταφέρω ακόμα μία ερώτηση. Τα συνδυάζω. Είναι το chat, έχουμε και το messenger της Les Affres Ελλάς. Μία ερώτηση που μπορεί να αφορά πιο πολύ τις μεθόδους παραγωγής και τις συνταγές Παναγιώτη. Αν ενδείκνυται η χρήση κάποιου βελτιωτικού για κρατήματα και βοήθημα στον όγκο. Όταν μιλάμε για απευθείας παραγωγή ή για αργή ορίμανση λίγων ωρών, η χρήση του βελτιωτικού δεν χρειάζεται, γιατί τα τεχνικά χαρακτηριστικά και το κράτημα στο δίκτυο της γλουτένης θα το κερδίσουμε από το προζύμι. Όταν όμως μιλάμε για μια αργή ορίμανση πολλών ωρών ή για διακεκομένα ψησίματα όπου τα προϊόντα θα χρειαστεί να μείνουν στη ψήξη ή πολλές ώρες σε αναμονή πριν φουρνιστούν με χαμηλό ποσοστό μαγιάς, τότε υπάρχει βελτιωτικό που συστήνουμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως είναι το Magic Mix, που θα δώσει ένα καλύτερο κράτημα και θα δημιουργήσει λίγο πιο εύκολα τη δομή στο εσωτερικό του προϊόν. Αυτό αφορά. Μία ερώτηση που έχει να κάνει και με Ιταλία, με ένα βασικό προϊόν Ιταλίας, Παναγιώτη. Σε παραγωγή ζυμαριών 24ωρου κύκλου για ζυμάρι πίτσας, υπάρχει εφαρμογή? Αν ναι, ποια και τι προτείνουμε? Παναγιώτη, βοήθεια. Λοιπόν, υπάρχει εφαρμογή. Το προϊόν εμείς που δοκιμάσαμε για ζυμάρι πίτσας ήταν το Ζαβάρκα το Classic, όπου έδωσε μια συγκεκριμένη οξύτητα, η οποία ταιριάζει με τη γεύση της σάλτσας και του topping της πίτσας. Και όσο αφορά τα γλυκά ζυμάρια που πρόκειται να βάλουμε topping, όπως είναι το πενιλί για παράδειγμα, δοκιμάσαμε το Ζαβάρκα Βίνης στο 20% και είχε ενδιαφέρον το αποτέλεσμα, οπότε αξίζει να δοκιμαστούν τέτοιου είδους συνταγές, αν υπάρχει δυνατότητα. Προφανώς, να σε ρωτήσω τώρα, το Ζαβάρκα Βίνης διαφοροποίησε ελαφρώς το χρώμα, σωστά? Ναι, κάνει τη ψύχα πιο σκούρη. Μπράβο, αλλά είναι κάπως έτσι μία επιπλέον διαφοροποίηση που μπορεί να παραπέμψει και σε προϊόν ολικής. Ναι, σίγουρα. Σκοπός είναι στις μέρες αυτές να διαφοροποιηθεί ο αρτοποιός από τα προϊόντα της αγοράς και να προσθέσει τη δικιά του νότα. Οπότε γι' αυτό και προτείνουμε όλες αυτές τις ιδέες και τις συνταγές, χωρίς να παύουμε φυσικά να προτείνουμε τα προϊόντα αυτά για το ψωμί. Μάλιστα. Για το απλό ψωμί.
Πάρα πολύ ωραία. Ο χρόνος είναι χρήμα. Νομίζω ότι εδώ μας κάνει σχέδια ο Νίκος. Ένας-ένας θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε. Μας βλέπετε, δεν σας βλέπουμε. Θεωρείτε όμως ότι σας βλέπω έναν προς έναν. Ευχαριστούμε πολύ για την υπομονή σας, όσοι παραμείνατε μέχρι το τέλος. Να θυμάστε κάτι, ότι η Λεσάφρ, πέρα από την προσπάθειά της που έχει να κάνει με το τρίπτυχο καινοτομία, αξιοπιστία και εγγύηση στην ποιότητα, βάζει και μία άλλη παράμετρο που την προσπαθεί τουλάχιστον έντονα τα τελευταία χρόνια και πιστεύουμε με επιτυχία να προσφέρει και την απαραίτητη τεχνογνωσία, τα απαραίτητα εφόδια, ώστε ο κάθε ένας από εσάς ξεχωριστά να γίνεται καλύτερος. Γιατί το κάνει αυτό? Γιατί όταν γίνεται εσείς ο κάθε ένας ξεχωριστά καλύτερος, βελτιωνόμαστε κι εμείς οι ίδιοι. Όσοι είμαστε δηλαδή και υποστηρίζουμε τεχνολογικά την εταιρεία. Άρα λοιπόν προς κοινό μας συμφέρον πρέπει να διατηρήσουμε τις επαφές, πρέπει να διατηρήσουμε την επικοινωνία, γι' αυτό πραγματικά μην διστάζετε με οποιοδήποτε τρόπο να κάνετε ερωτήσεις. Επιτρέψτε μου έτσι ένα προσωπικό σχόλιο, έτσι επειδή έχω αρκετά χρόνια γίνεται σεμινάρια και εκπαιδευτικά μέσω από διάφορα φόρα, εξακολουθώ και λέω και μου δίνετε μια άλλη ευκαιρία να το πω, δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Χαζές απαντήσεις μπορεί να υπάρξουν, αλλά χαζές ερωτήσεις ποτέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Για ακόμα μια φορά σας ευχαριστούμε πολύ όλους. Θα απαντηθούν όλες οι ερωτήσεις με τη λήξη του σεμιναρίου. Έχετε τα στοιχεία επικοινωνίας μαζί μας για ό,τι περαιτέρω προκύψει, για όποια ακόμα απορία σας δημιουργηθεί. Ευχαριστούμε που ήσασταν κοντά μας. Στο σημείο αυτό να απαντήσω σε μία ερώτηση που έχει έρθει στο chat, ότι ναι, το βίντεο θα σωθεί στο YouTube και θα ανεβεί τις επόμενες ημέρες. Και σήμερα σας καλώ την επόμενη Τετάρτη, 20 Μαΐου, στο δεύτερο webinar που θα κάνουμε γύρω από τις τεχνικές αρτοποίησεις. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.